Γεια παιδιά, σήμερα θα παίξουμε online headball με, όπως είπα, online μαζί με έναν φίλο μου, τον Βασίλη τον Παναγιωτόπουλο. Και να ξεκινήσουμε play match για 5.000 ευρώ. Ναι. Και ξεκινάμε. Εγώ είμαι αυτός που βλέπετε στα αριστερά σας. Για να δούμε τι θα πάρουμε. Θα πάρουμε αυτό. Όχι, ναι. Καλά, το έκανα και αυτό. Ξεκινάμε. Εγώ είμαι αυτός που δείχνει το βελάκι και πάμε να ξεκινήσουμε. Όχι ρε! Όχι ρε φίλε, γιατί? Γράφει και good luck μπούφε. Άντε γεια ρε! Στείλουμε και εμείς ένα good luck. Όχι ρε φίλε, τον κολόφαρδο! Γαμώτο! Όχι ρε φίλε, αυτό γκολ. Από τα πίσω έτσι και να την ευνηδιάσουμε τώρα. Ευτυχώς πάλι λίγο το τρώγαμε. Έλα! Ναι ρε! Άντε γεια ρε! Άντε! Όχι! Ναι. Έλα, πάμε, θα τον ξεφτυλίσουμε ρε. Τα άλλαξε το άκιο μου. Ναι, πάμε, 7-6. Όχι, 7-7. Ευτυχώς. Έλα, γιατί. Ναι. Έλα μόνο ξεφτύλα. Άντε γεια ρε. Άντε. Αυτό είναι παιχνίδι. 15 δευτερόλεπτα τώρα, δεν πρέπει να φάμε ούτε μισό γκολ. Ναι, έλα, ναι, 10, 15 και έχουμε 5 δευτερόλεπτα. 11, 11-3. Και άντε γεια, τον νίκησα. Αυτό είναι το παιχνίδι. Ήθελα να σας πω να του κάνετε το Βασίλη ένα μεγάλο sub, γιατί πιστεύω ότι αξίζει αυτό το παιδί. Γιατί άμα σας έλεγα γιατί έχει περάσει, αφήστε το. Θέλω να του κάνετε ένα πολύ μεγάλο sub. Ξαναπροκαλεί, Καλά, ξαναπάμε. Και θέλω να συνεχίσω να παίζω μαζί του και να κάνουμε πολύ παρέα εμείς οι δύο. Θέλω να του κάνετε ένα sub και πάμε να ξεκινήσουμε και το άλλο παιχνίδι. Έχει υπομονή μου. Όχι ρε φίλε, όχι ρε γαμώτα. Άντε. Με πάγωσες ρε. Φτιάξω εγώ ρε γατάκι. Μπούγια. Πάμε στο 101. 100 δευτερόλεπτα. Όχι ρε φίλε. Άντε γεια ρε. Άντε γεια μου ρε. Ναι, εκεί θα σας κάνω. Όχι ρε φίλε γαμώτο. Πρέπει να το νικήσω αυτό το παιδί ρε. Κοίτα τώρα. Το ξεφτυλίσω.
Ναι. Έλα το νικάμε. 4-3. Βγήκες καλά να πάθεις ρε. Έτσι κι αλλιώς θα σε ξεφτύλιζα. Το κατάλαβες, έτσι κι αλλιώς θα σε ξεφτύλιζα εγώ. Και παιδιά, θέλω σε αυτό ήταν το βίντεο. Ήθελα να σας κάνω να μου κάνετε ένα μεγάλο like και ένα subscribe. Σας παρακαλώ πολύ.